Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 22 Μαΐου του 2024, ημέρα Τετάρτη. Θα ήθελα να κάνω μια αναφορά, είδα αρκετά σχόλια που σχετίζονται αφενός με τον τρόπο με τον οποίο εξυπηρετούν τα προξενία, εξυπηρετούν τρόπος του λέγειν, και αφετέρου για τα σχολεία, ειδικά στη Γερμανία. Όσον αφορά το πρώτο, πήρα εκτός από ένα, νομίζω το Αμβούργο, νομίζω κάποιος μου έγραψε ότι εκεί πηγαίνουμε και μας εξυπηρετεί το προξενείο. Μισό λεπτό να το δω μισό. Ο Στέλιος Τερζής μας γράφει: ζω στο Ανόβερο, εμείς πάμε στο προξενείο Αμβούργου. Θέλω να πω συγχαρητήρια σε όλους όσους εργάζονται εκεί. Να μην λέμε μόνο τα άσχημα. Όμως έχω αρκετά άλλα, δεν θέλω να τα διαβάσω τώρα, μην επαναλαμβανόμαστε. Έχουμε αρκετά άλλα σχόλια τα οποία είναι όλα αρνητικά. Για το προξενείο της Νέας Υόρκης, για το προξενείο του Μονάχου και γενικώς για την εξυπηρέτηση από τα ελληνικά προξενεία. Εν πάση περιπτώσει, εφόσον είναι επώνυμες οι καταγγελίες, αν θέλετε, σε αυτήν την εκπομπή γράψτε τα συγκεκριμένα παράπονα που έχετε, να κάνουμε μία αναφορά, να τη θέσουμε υπόψη και του Υπουργείου Εξωτερικών. Όσον αφορά δε τα σχολεία, εκεί επιβεβαιώνεται από σχόλια επώνυμα ανθρώπων ότι η κατάσταση στην Βαβαρία, που ήταν άλλοτε πνευματικό κέντρο του ελληνισμού μέχρι πριν λίγα χρόνια το Μόναχο, τώρα πλέον η κατάσταση γίνεται τραγική. Κάποιοι μου μιλούν και για σκάνδαλα και για το προξενείο και για τα σχολεία. Έτσι σκέτη αναφορά σε σκάνδαλα δεν λέει τίποτα. Όποιος έχει να πει κάτι να το καταθέσει και εμείς θα το στηρίξουμε, θα το υποστηρίξουμε, να αναδειχθεί, όχι για να κάνουμε κακό σε κανέναν, προς Θεού. Εμείς θέλουμε να κάνουμε καλό στο κοινωνικό σύνολο, στους Έλληνες που ζουν στο εξωτερικό και ιδιαίτερα στο Μόναχο, γιατί είναι και πρόσφατη και οι εντυπώσεις που έχω και τα μηνύματα και οι παραστάσεις που έχω. Να το ξαναπούμε ότι στο Μόναχο ζουν 30.000 Έλληνες, δηλαδή μια μικρή πόλη που είναι μόλις μια μισή ώρα με το αεροπλάνο από τη Θεσσαλονίκη. Είναι απαράδεκτο να πεις ότι κάποιος που ζει πολύ μακριά, είναι απαράδεκτο να μην υπάρχει με τέτοια πυκνότητα πληθυσμού, και είδα και πολλά παιδιά εκεί, εκατοντάδες παιδιά, να μην υπάρχουν σχολεία, γιατί η κατάσταση είναι τραγική. Γράφουν κάποιοι, σχολιάζουν εδώ, ότι η επόμενη γενιά στη Γερμανία δεν θα είναι ούτε Έλληνες ούτε Γερμανοί, θα είναι κάτι άλλο. Δεν είναι κρίμα? Δεν είναι κρίμα να εγκαταλείπεται έτσι ο ελληνισμός? Αλλά τι να περιμένεις από πολιτικούς που έχουν επί 5 χρόνια ξεχασμένη τη Μακεδονία και τη Θράκη, και επειδή βλέπουν τώρα στις δημοσκοπήσεις ότι τους φεύγουν δεξιά-αριστερά, κυρίως δεξιά οι ψήφοι, έχουν πάρει, πώς δεν κατασκήνωσαν και πάνω. Από εδώ, από εκεί, και απορώ πώς τους δέχονται οι τοπικοί παράγοντες. Τόσο, να πω τη λέξη, ξεπουλημένοι είναι να δέχονται αυτούς οι οποίοι τους είχαν ξεχασμένους 5 χρόνια, και τόσο θεομπαίχτες να πηγαίνουν να φωτογραφίζονται. Από τη μια πλευρά ψηφίζουμε νόμους αντιχριστιανικούς και από την άλλη πηγαίνουμε και φωτογραφιζόμαστε δίπλα στους Μητροπολίτες. Αυτά να τα λαμβάνουν υπόψη τους οι πολίτες. Τέλος πια, δεν υπάρχουν, τα όρια της ανοχής έχουν ξεπεραστεί εδώ και πολύ καιρό. Εντάξει, ευχαριστούμε τους φίλους, ευχαριστούμε, εντάξει, τέλος πάντων μας χαροποιεί το γεγονός ότι πολλοί άνθρωποι, πριν από λίγο πήρε ένας από την Τίνο, από την Καρδίτσα, από το Κελκής, από τις Σέρρες, από την Άρτα, από την Πρέβεζα, από τα Γιάννενα, παίρνουν άνθρωποι, τους στέλνουμε, από τη Χαλκιδική, στέλνουμε τα ψηφοδέλτια. Μπορείτε, επαναλαμβάνω, για το συμμετέχω, για να στείλουμε 5, αν εκλεγεί ένας, 5 θα εκπροσωπήσουν το συμμετέχω. Κάθε χρόνο ο ένας. Οι υπόλοιποι μπορεί να παίρνουν βοηθητικούς ρόλους, αλλά ένας θα εκπροσωπεί, να εκπροσωπήσει την Ελλάδα ένας άνθρωπος ο οποίος και ξένες γλώσσες ξέρει και να διαχειρίζεται τα ζητήματα της Ελλάδας ξέρει, και αναφέρουμε στους 4 πρέσβεις, 5 πρέσβεις που έχουμε στο ψηφοδέλτιο. Δεν μ' αρέσει να δίνω ούτε γραμμές, ούτε αυτό, ούτε εκείνον. Φυσικά μπορεί κάλλιστα να εκπροσωπήσει όποιος θέλετε εσείς.
εγώ αυτή την εντύπωση έχω, αλλά μπορεί κάποιος να έχει μια άλλη άποψη, δεκτή, σεβαστή. Μας χαροποιεί λοιπόν αυτό το γεγονός. Μπορείτε, όσοι θέλετε, να έρχεστε στο βιβλιοπωλείο Φιλελλήνων 14 Πλατεία Συντάγματος, να πάρετε ψηφοδέλτια ή και υλικό ενημερωτικό, και όσοι είστε εκτός Αθηνών ή δεν μπορείτε να μετακινηθείτε, τέλος πάντων, ζητήστε μας να σας στείλουμε το υλικό στη διεύθυνση που θέλετε. Στείλτε δηλαδή, πάρτε τηλέφωνο στο 210 33 16 036, 210 33 16 036, ή στείλτε στο εκδοτικού οίκου στο info@infognomon.gr, στείλτε το διεύθυνση και το τηλέφωνό σας, το όνομά σας, να σας στείλουμε, ή μπορείτε να μπείτε στο συμμετέχω.gr και να στείλετε εκεί το αίτημά σας. Λοιπόν, αυτά είναι τα πρώτα θέματα το πρώτο θέμα που θέλαμε να θίξουμε. Να πάμε λοιπόν να δούμε. Δυστυχώς, να δούμε το θέμα ότι βγήκε η Αλβανία, τα Σκόπια, τώρα βγήκε και η Λιβύη. Δεν είναι τυχαίο αυτό και θα δείτε σε λίγο γιατί. Η Ελλάδα εδώ και 2 χρόνια παραπάνω έχει ορίσει κάποια θαλασσοτεμάχια νοτίως και νοτιοδυτικός της Κρήτης, έκανε διεθνή διαγωνισμό, ήρθε η Exxon Mobil σε συνεργασία με την Hellenic Energy νομίζω, και εκεί έγιναν δυσδιάστατες, προσφάτως έγιναν τρισδιάστατες, και περιμένουμε την απόφαση εντός του 2025 να γίνει η επιβεβαιωτική γεώτρηση, και αν η επιβεβαιωτική γεώτρηση, όπως λέει και το όνομά της, επιβεβαιώσει τα κοιτάσματα που από τις έρευνες, τις διάστατες σεισμικές έρευνες, έχει αποδειχθεί ότι βρίσκονται, αν τελικώς επιβεβαιωθεί, μετά θα μπούμε στην επόμενη φάση, τελική φάση, που είναι η φάση ανάπτυξης του κοιτάσματος. Έτσι λέγεται στη γλώσσα την πετρελαϊκή η εκμετάλλευση, η εξόρυξη δηλαδή του φυσικού αερίου και του πετρελαίου. Ενώ γίνονται αυτά, προσέξτε τώρα, λίγα 24 ώρα πριν πάει ο Έλληνας Πρωθυπουργός στην Άγκυρα, λίγα 24 ώρα, και αφού είχε προηγηθεί κοινή ναυτική άσκηση και αποβατική άσκηση της Τουρκίας με το Ανατολού, της Αλβανίας και των Σκοπίων, παρακαλώ, στο Ιόνιο πέλαγος, ένα μήνυμα για την Ελλάδα, το άλλο το μήνυμα, και αφού την ώρα που πήγαινε ο κύριος Μητσοτάκης άργησε ο θαλασσόλικος Πειρά στο Αιγαίο, άσκηση καθαρά επιθετική, την ίδια ώρα το Λιβικό Υπουργείο Εξωτερικών καλούσε τον κύριο Γαρελίδη, τον Έλληνα πρέσβη στην Τρίπολη, και του επέδιδε την λεγόμενη ρηματική διακοίνωση, δηλαδή διάβημα, με την οποία τι του έλεγε, για να δούμε. Λοιπόν, το διάβημα αφορούσε τις σεισμικές έρευνες που έχει ολοκληρώσει εδώ και εβδομάδες. Προσέξτε τώρα, το νορβηγικό σκάφος Ramform Hyperion, το οποίο δεν είναι καν στη Μεσόγειο, ήδη βρίσκεται στη Βόρεια Θάλασσα κοντά στην Νορβηγία. Η κυβέρνηση Ντμπέιμπα ουσιαστικά αμφισβητεί την οριοθέτηση που χρησιμοποίησε η Ελλάδα για την παραχώρηση θαλασσίων οικοπαίδων δυτικός και νοτιοδυτικός της Κρήτης, βάσει του νόμου του Γιάννη Μανιάτη 4001 του 2011. Σε αυτόν τον άνθρωπο χρωστάμε πολλά, στο Γιάννη Μανιάτη. Εντάξει, δεν θέλω να πω τίποτα άλλο. Δεν το έλεγα τόσο καιρό για να μην αποκαλυφθεί αυτό που συμβαίνει κάτω, μην ρίξουμε λάδι στη φωτιά που το ρίξε η Τουρκία τελικά. Τέλος πάντων, σύμφωνα με την οποία ελήψη συμφωνίας ανάμεσα σε Αθήνα και Τρίπολη για την οριοθέτηση της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης και της υφαλοκρηπίδας λαμβάνεται υπόψη η μέση γραμμή. Και αυτά φυσικά είναι νόμος, στείλαμε τις συνταγμένες στον ΟΗΕ, όλα κανονικότατα. Η Τρίπολη από την πλευρά της έχει κλείσει μονομερώς τον κόλπο της Σύρτης, που είναι παράνομο. Κόλπους κλείνουν νομίζω μέχρι 20 χιλιόμετρα, 20 μίλια, κάτι τέτοιο, τώρα δεν είμαι πρόχειρος. Εκεί είναι 200 χιλιόμετρα. Έκλεισαν τον κόλπο λοιπόν, που
διεθνώς η εγκυρότητα αυτής της πράξης αμφισβητείται. Οι πρωτοβουλίες Μπεϊμπά ευλόγως κινούν υποψίες περί ανακοίνωσης του θέματος από την τουρκική πλευρά, δηλαδή μας έχουν ετοιμάσει τη φάκα και βήμα-βήμα ο Μητσοτάκης, ο Γεραπετρίτης, η Παπαδοπούλου δεν πέφτουν αυτοί, ρίχνουν την Ελλάδα στη φάκα που έχει στήσει η Τουρκία. Εντάξει. Άρα πριν πάει, ενώ αυτή η υπόθεση γίνεται μήνες τώρα, ο Ερντογάν ζήτησε από τον Μπεϊμπά, που είναι μαριονέτα του Ερντογάν, κάνε τώρα το διάβημα στην Ελλάδα, θα το καταλάβει ο Μητσοτάκης ότι βρίσκομαι εγώ από πίσω, αλλά δεν μπορεί να κάνει και πίσω τώρα. Διότι έχει πει διάφορα, έδωσε ελπίδα ότι θα με την Τουρκία και τώρα χώστε την από πίσω. Λοιπόν, άρα η πρωτοβουλία Μπεϊμπά, το διάβημα, ευλόγως θεωρείται ότι οφείλεται στην Τουρκία, η οποία ελέγχει σε σημαντικό βαθμό τις πρωτοβουλίες της κυβέρνησης Μπεϊμπά, όπως άλλωστε έχει αποδειχθεί από το τουρκολιβικό μνημόνιο που ψήφισε το άλλο ενεργούμενο της Τουρκίας, άλλη μαριονέτα, ο Φαγές Αλ Σαράζ, αλλά και από αυτό που κάνει ακόμα χειρότερο το τουρκολιβικό μνημόνιο, είναι κοινή συμφωνία Τουρκίας-Λιβύης για κοινές έρευνες στην ΑΟΣ της Λιβύης, η οποία ΑΟΣ της Λιβύης με βάση το τουρκολιβικό μνημόνιο κλέβει το μεγαλύτερο κομμάτι της ελληνικής ΑΟΣ νοτίως της Κρήτης. Όλες αυτές οι συμφωνίες συνήφθησαν τόσο από τον Σαράζ, είπαμε, όσο και από τον Μπεϊμπά, ως αντάλλαγμα για την υποστήριξη που παρήχε η Τουρκία στον Σαράζ όταν πολιορκούσε την Τρίπολη ο στρατάρχης ο Χαφτάρ. Άρα έστειλε η Τουρκία εκεί τζιχαντιστές, τρομοκράτες, μισθοφόρους, δικούς της ανθρώπους από τη μύδα από το στρατό, όταν η Ελλάδα κοιμόταν, όταν προειδοποιούσαμε την Ελλάδα και χρησιμοποίησαν και τον ελληνικό εναέριο χώρο για να στέλνουν τα όπλα παρανόμως, είχα πει τότε σε κάποιον στην κυβέρνηση, αυτά τα αεροπλάνα που πετάνε εδώ πάνω δεν καταλαβαίνετε ότι πηγαίνουν όπλα και είναι παράνομο αν δεν δηλώσεις να μεταφέρεις όπλα? Κατεβάστε ένα αεροπλάνο μια φορά, δεσμεύστε τα όπλα που έχει μέσα, εκθέστε την Τουρκία. Ξέρετε τι μου είπαν? Ναι, λέει, αλλά αν δεν είμαστε σίγουροι μετά θα πληρώσουμε τεράστια ασφάλιστρα. Γιατί να μην είστε σίγουροι? Στείλτε έναν άνθρωπο εκεί που φορτώνει να δείτε τι φορτώνει και μετά σταματήστε το και ας πληρώσουμε. Το θέμα είναι να σταματήσει αυτό που γίνεται κάτω. Στην ουσία μόνοι μας βγάλαμε τα μάτια μας. Και όταν αναδείξαμε το θέμα αυτό ότι χρησιμοποιούν τον ελληνικό εναέριο χώρο, πήγαιναν από κάτω από τη Μεσόγειο, έκαναν διπλάσια διαδρομή για να τα πάνε. Και προειδοποιήσαμε και τον Κατρούγκαλο και τον Δέμβια. Ξέρετε τι λένε στο χωριό μου? Όρθιος κοιμάται και ξενοδοχείο πληρώνει. Μόνο που εδώ αυτοί όρθιοι κοιμούνται, το ξενοδοχείο το πληρώνει η Ελλάδα, ακόμα και τώρα. Και τρέχα από πίσω από τα πράγματα. Λοιπόν, υπάρχει ένα θέμα φυσικά. Ακούστε τι γίνεται με αυτή πόσο σημαντικές είναι αυτές οι εξορίξεις. Τώρα πια, αφού έχει γίνει και το διάβημα, και γι' αυτό το κάνει η Τουρκία. Κυρίως γι' αυτό το κάνει η Τουρκία. Επειδή έχουμε αμερικανική εταιρεία εκεί κάτω, που για να έρθει σημαίνει ότι αυτές λειτουργούν σαν κράτη ή μιλούν με τα κράτη, ότι έλαβαν υπόψη όλα αυτά, ότι αν τελικά de facto στο πεδίο η Ελλάδα κάνει γεωτρήσεις με τις εταιρείες αυτές και αρχίζει τις εξορίξεις, τι σημαίνει αυτό? Ότι αυτή η μέση γραμμή θα προχωρήσει αφού θα έχει εμπεδοθεί και θα έχει επιβληθεί στο πεδίο. Αν προχωρήσει, ακυρώνει πλήρως το τουρκολιβικό μνημόνιο, διότι δεν μπορεί να λαμβάνεται η μέση γραμμή στη μισή γραμμή νοτίως της Κρήτης και μετά να ανεβαίνει πάνω, να υπακούει την τουρκική λογική που είναι 6 μίλια μόνο ναός και η Φαλοκρηπίδα όσο είναι τα χωρικά μας ύδατα. Καταλαβαίνετε, έτσι? Εν πάση περιπτώσει, αυτό ας το αξιολογήσουν όλοι αυτοί που παρασέρνουν τη χώρα, είτε πρόκειται για ακαδημαϊκούς,
είτε πρόκειται για αισχρούς προπαγανδιστές που τους βλέπω στην τηλεόραση, και θα σας πω τώρα, είτε πρόκειται και για πολιτικούς, αυτοί που παρασέρνουν τη χώρα στη φάκα που έχει στήσει η Τουρκία, ας λάβουν υπόψη τους και αυτό, ότι πριν πάει ο Μητσοτάκης στην Άγκυρα, μας την έφερε ο Ερντογάν πισόπλατα. Και να σας πω τι μου είπε ο Ζαλάν 2-3 μέρες πριν γίνει το κακό, ήταν σε μια κατάσταση δυνατή, μου λέει κάτσε δίπλα μου. Ένα βράδυ, νομίζω ήταν Πέμπτη βράδυ, Τετάρτη βράδυ, κάτσε δίπλα μου. Λέω τι? Λέει καταρχάς με γνώρισες σε δύσκολη στιγμή. Εγώ ήμουν ένας αητός και αυτές τα παιχνίδια των μεγάλων δυνάμεων και των κρατών με κατήντησαν στην κατάσταση που είμαι. Αλλά μην ανησυχείς, λέει. Μην ανησυχείς. Και να με πιάσουν, το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν, το οποίο και εκεί δεν πρόκειται να διαλυθεί. Γιατί το έχουμε φτιάξει με πολλαπλή θωράκιση. Τρυπούν τη μία θωράκιση, μπροστά τους βγαίνει μια άλλη. Τρυπούν την άλλη, άλλη. Αυτό λέει, να ξέρεις, εγώ δεν θέλω να σωθώ, λέει, για το ΠΚΚ θα πάει. Θέλω να σωθώ γιατί εγώ έβαλα το λαό μου σε αυτόν τον δρόμο και δεν θέλω, ο ρόλος μου είναι να είμαι εκεί και να συνεχίσω να τους δείχνω τον δρόμο. Το δεύτερο, να πεις στους δικούς σου. Όταν γύρισα το είπα, αλλά από το ένα αυτή μπαίνει και από το άλλο βγαίνει. Προσοχή, ποτέ να μην κάνετε φιλία με την Τουρκία όταν η Τουρκία έχει το πάνω χέρι, είναι ισχυρότερη από εσάς. Είναι αμήλικτη, θα σας λιώσει, γιατί αυτό νιώθουμε εμείς δεκαετίες τώρα, είναι αμήλικτη. Όποτε επιχειρήσαμε να κάνουμε φιλία ειρήνη, μας πάτησαν. Η μοναδική περίπτωση να κάνεις με την Τουρκία φιλία είναι να είσαι τόσο ισχυρός, να τους πατάς στο σβέρκο και τότε υπό τέτοιες προϋποθέσεις, υπό αυτές τις προϋποθέσεις να κάνεις φιλία. Αυτοί οι δικοί μας που πηγαίνουν να κάνουν φιλία? Λυκοφιλία λέγεται αυτό, όπως αποδείχθηκε με την πισόπλατη μαχαιριά της Λιβύης. Καταλάβατε? Λυκοφιλία λέγεται αυτό το πράγμα, όπως αποδείχθηκε με την πισόπλατη μαχαιριά της Λιβύης. Και να έρθουμε τώρα στους αισχρούς προπαγανδιστές. Ακούω λοιπόν σήμερα, λέει θα πάμε, το είπε χθες ο Ερντογάν καταρχάς, συμβιβασμό με την Ελλάδα. Και σήμερα το προπαγάνδισαν, κανονικά, τα παπαγαλάκια. Ξέρετε τι σημαίνει συμβιβασμός? Υπάρχει μία ασαφής κατάσταση, έχω εγώ κάποιες διεκδικήσεις, αλλά προσέξτε, που δεν στηρίζονται στο διεθνές δίκαιο. Έχει και άλλη πλευρά διεκδικήσεις που δεν στηρίζονται στο διεθνές δίκαιο και εκεί έρχεται ο συμβιβασμός. Δηλαδή κάνω πίσω εγώ από αυτά που θέλω, κάνει λίγο πίσω και αυτός από αυτά που θέλει, βρίσκεται η μέση γραμμή και συμβιβαζόμαστε. Εδώ η κατάσταση, ακούστε είναι όπως ακριβώς σας τα λέω, εδώ η κατάσταση έχει ως εξής. Η Ελλάδα δεν θέλει απολύτως τίποτα από την Τουρκία, θέλει μόνον να εφαρμόσει αυτό που προβλέπει το διεθνές δίκαιο, τα 12 μίλια, και να οριοθετήσουμε την Τουρκία. Δεν θέλουμε τίποτα από την Τουρκία, μα τίποτα. Η Τουρκία έχει βάλει 15 παράνομες διεκδικήσεις στο τραπέζι. Προσέξτε τι μας λένε. Θα κάνει από τις μισές πίσω, αυτός είναι ένας συμβιβασμός. Είναι λάθος αυτό. Αυτό δεν λέγεται συμβιβασμός. Αυτό λέγεται ξεπούλημα. Δεν λέγεται συμβιβασμός, λέγεται ξεπούλημα. Συμβιβασμός λέγεται όταν υποχωρεί μια πλευρά, υποχωρεί και η άλλη σε ένα πράγμα το οποίο είναι κάτω από ιδιοκτησιακή νομική ασάφεια. Εδώ δεν υπάρχει τίποτα τέτοιο. Εδώ η Ελλάδα έχει ξεκάθαρο δικαίωμα να επεκτείνει στα 12 μίλια και από εκεί και μετά να πάμε, από εκεί και μετά, διότι πονηρά θέλουν και αυτό να μας το πάρουν, για να πάμε σε οποιαδήποτε, θα σας πω μετά αμέσως, και πάμε να οριοθετήσουμε. Πώς? Όπως λέει το διεθνές δίκαιο. Δεν σου αρέσει το διεθνές δίκαιο? Συνυποσχετικό, πάμε στο Λουξεμβούργο, στο δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο δικάζει με ευρωπαϊκό δίκαιο, όπως λέει ο κύριος Ανθρακεύς. Όχι με το διεθνές δίκαιο. Το διεθνές δίκαιο είναι πιο αφηρημένο, το ευρωπαϊκό δίκαιο είναι πιο συγκεκριμένο, παρακαλώ. Διότι και το διεθνές δίκαιο της θάλασσας η Ευρώπη το έχει δεχθεί ως ευρωπαϊκό δίκαιο.
άρα εκεί θα συνυπολογιστεί και το διεθνές δίκαιο της θάλασσας. Άρα ποιος συμβιβασμός, γιατί λέτε ψέματα στους Έλληνες, γιατί βρε ξεφτυλισμένοι λέτε ψέματα στους Έλληνες, λίγο ντροπή δεν έχετε? Να ξεγελάμε τους Έλληνες πολίτες από συχνότητες που είναι δημόσιο αγαθό και εκχωρούνται, όχι για να βγάζετε τα μην πω τι, ή να λέτε ψέματα και να κάνετε προπαγάνδα. Εκχωρούνται με τη λογική ότι ό,τι εκπέμπεται είναι για το κοινό καλό, όχι για την καταστροφή της Ελλάδας. Και μην λέμε μόνο και δυσάρεστα, να προχωρήσουμε. Υπάρχει μια καλή είδηση, ευίωνη. Υπάρχει ένα πρόγραμμα επενδυτικό να ξεκινήσει ένας αγωγός μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας από τις ακτές του Ισραήλ να φτάνει στην Κύπρο και να έρχεται στην Ελλάδα και από την Ελλάδα στην Ευρώπη. Αμφίδρομο. Πιθανόν θα δημιουργηθούν θέσεις, δυνατότητες παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και αυτή η ενέργεια η οποία δεν χρειάζεται στις χώρες που θα το παράγουν θα μεταφέρεται στην Ευρώπη και αναφέρομαι κυρίως στην ηλιακή και όχι μόνο. Αυτό λοιπόν το έργο είναι τεράστιο και αυτό περνάει από μη οριοθετημένες περιοχές αποκλειστικής οικονομικής ζώνης, μη οριοθετημένες, που έχει και αυτό τη σημασία του. Επειδή γίνονται διάφορα, ένας φίλος μου από την Κύπρο το ξεκίνησε αυτό, ο Νάσος, γεια σου Νάσο, ο οποίος ζει εκ θαύματος μετά από ένα αεροπορικό ατύχημα. Εν πάση περιπτώσει, διαβάζω εδώ ότι μετά από, είπαμε ότι εδώ θα λέμε τα σωστά και τα λάθος. Ότι μετά από πρωτοβουλία του πρέσβη των ΗΠΑ της Ελλάδος, της Αμερικής στην Ελλάδα, του κυρίου Τσούνη και του Τζέφρι Πάγιατ, πρώην πρέσβη των ΗΠΑ και νυν υφυπουργού εξωτερικών αρμόδιο για θέματα ενέργειας, έχει εκδηλώσει ενδιαφέρον letter of intent το αμερικανικό fund DFC, το οποίο είναι αναπτυξιακός χρηματοδοτικός οργανισμός της κυβέρνησης των ΗΠΑ. Συνεργάζεται με τον ιδιωτικό τομέα παρέχοντας χρηματοδοτικές λύσεις σε κλάδους όπως η ενέργεια, η υγεία, οι κρίσιμες υποδομές και η τεχνολογία. Οι επενδύσεις του DFC ενσωματώνουν τα ύψιστα διεθνή πρότυπα με σεβασμό προς το περιβάλλον και τα ανθρώπινα και εργασιακά δικαιώματα. Εξεδήλωσε λοιπόν ενδιαφέρον να χρηματοδοτήσει αυτό το έργο, το οποίο θα το χρηματοδοτήσει και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η συμμετοχή του όμως, που είναι και κρατικό, δείχνει ότι οι ΗΠΑ, το κράτος, η κυβέρνηση των ΗΠΑ στηρίζει αυτό το έργο. Αυτό λοιπόν είναι μια πολύ σημαντική ενέργεια για την τελική επενδυτική απόφαση του DFC. Βασική προϋπόθεση αποτελεί η έγκυρη ολοκλήρωση του ρυθμιστικού πλαισίου από τις ρυθμιστικές αρχές ενέργειας, ΡΑΕ δηλαδή, Ελλάδας και Κύπρου. Είναι πολύ σημαντικό, πρέπει να τελειώνουμε με τις ΡΑΕ, γιατί και εκεί υπάρχει γραφειοκρατία και αργοπορία, και να υλοποιηθεί αυτό το έργο που, επαναλαμβάνω, εξυπηρετεί τα μέγιστα τα εθνικά μας συμφέροντα. Το επόμενο θέμα μας είναι το Σκοπιανό. Ακούστε, υπάρχει στην Συμφωνία των Πρεσπών άρθρο που λέει ότι η Ελλάδα θα βοηθήσει την ευρωπαϊκή προοπτική των Σκοπίων και ότι δεν μπορεί να εμποδίσει, δεσμεύεται να μην εμποδίσει την είσοδο των Σκοπίων σε διεθνή οργανισμό. Δεν λέει υπό τον όρο ότι τα Σκόπια θα τηρούν τη συμφωνία, δεν το λέει αυτό. Άρα, αν τα Σκόπια δεν τηρούν τη συμφωνία, η Ελλάδα είναι υποχρεωμένη να την τηρήσει και δεν μπορεί να βάλει ούτε βέτο, ούτε να εμποδίσει την είσοδο των Σκοπίων σε οποιοδήποτε άλλο διεθνή οργανισμό. Έχουν δεσμευτεί γι' αυτό. Επίσης, μου λέει ο κύριος Σαϊφαντής ότι, Σάδα, έστω και αν έχουν παραβιάσει όλα τα άρθρα της συμφωνίας στα Σκόπια, αυτό δεν μας δικαιολογεί, δεν δικαιολογεί την Ελλάδα να μην κυρώσει τα μνημόνια αυτά.
διότι η μη κύρωση των μνημονίων, η κολυσιεργία, συνιστά παραβίαση της συμφωνίας. Δηλαδή η Ελλάδα παραβιάζει τη συμφωνία μη φέροντας τα μνημόνια προς κύρωση στη Βουλή, και έτσι γι' αυτό μας λένε οι Σκοπιανοί, πάτε να βρείτε το δίκαιο σας. Θα καταδικαστούμε, λέει, από το δικαστήριο. Απορώ, και βγαίνει επειδή δεν έχουν πολιτική, βγαίνει ο κύριος Μητσοτάκης και λέει δεν πρόκειται, λέει, να φέρουμε τα μνημόνια. Και τι μας το λες, νομίζω ότι είναι καλό για την Ελλάδα αυτό? Νομίζεις ότι είναι καλό για την Ελλάδα? Εάν η Ελλάδα ήθελε να καταδικάσει τα Σκόπια, έπρεπε να τηρήσει κατά γράμμα τη συμφωνία και μετά να πας στο δικαστήριο και να τον ξεσκίσεις. Με την πολιτική έννοια, έτσι, μην βρούμε για κανένα μπελά. Άρα, ποιος συμβουλεύει? Αυτοί οι διπλωμάτες που είναι δίπλα του? Δεν. Ο κύριος Γεραπετρίτης που είναι και νομικός, μόνο ξέρει να στρογγυλεύει για να μην εκτεθεί η Τουρκία. Εν πάση περιπτώσει, το ξαναλέω, οι Σκοπιανοί, ασχέτως τώρα με τα ιδεολογικά τους, και να θα υποστούν κάποιες κυρώσεις, κάποιες συνέπειες, αυτά περνάνε. Εάν δεν εφαρμόσουν καθόλου τη συμφωνία, καθόλου τίποτα, δεν πρόκειται να βγουν από το ΝΑΤΟ, διότι το μείζον ήταν να μπουν. Δεν πρόκειται να τους βγάλει κανένας, διότι αυτοί που τους έβαλαν έχουν κάνει τη δουλειά τους. Τώρα το αν η Ελλάδα φύγεται δεν τους νοιάζει. Αφού δεν νοιάζει εμάς, δεν διασφαλίσαμε εμείς τα συμφέροντά μας, πώς θα νοιάζει τους άλλους? Δεν τους νοιάζει, θα μείνουν σκέτο Μακεδονία, και αυτή η κατάσταση δεν ανατρέπεται. Ανατρέπεται μόνο υπό μία προϋπόθεση που θέλει μία βαθιά στρατηγική, δηλαδή θέλει κόπο, δηλαδή να ξεκινήσουμε μία εκστρατεία ενημέρωσης, όχι απαραίτητα το κράτος, των πολιτών της γειτονικής χώρας για την ιστορική πραγματικότητα σε σχέση με την ταυτότητά τους και με τη γλώσσα τους. Αυτό, επαναλαμβάνω, θέλει προσπάθεια. Εάν όμως ξεκινήσει με ειλικρίνεια και ενημερώνονται, εννοώ η κοινωνία των πολιτών, το όραμα του Σταύρου, οι πολίτες, αν έρθουν σε επαφή με ομάδες πολιτών δίπλα και καθίσουν στο τραπέζι κάτω και τους αποδείξουμε ότι, ρε παιδιά, δεν είστε Μακεδόνες, δεν μιλάτε μακεδονικά και αυτή η περιοχή δεν ήταν ποτέ Μακεδονία. Όλο αυτό το παιχνίδι έγινε για αυτούς τους λόγους, α, β, γ, πάρτε και τα στοιχεία. Τότε λοιπόν, εάν δημιουργήσουμε, και ξέρω και δεν είναι τυχαίο αυτό που λέω ότι πρέπει να έχουμε άριστες σχέσεις με τον αλβανικό παράγοντα, δεν το λέω τυχαία. Εάν λοιπόν έχουμε μαζί μας τους Αλβανούς που ξέρουν ότι δεν είναι Μακεδόνες και ένα μεγάλο μέρος των κατοίκων αυτής της χώρας, των Σλάβων δηλαδή, που θα βρουν την πραγματική τους ταυτότητα, καλό θα τους κάνουμε. Και κάποιοι από αυτούς μπορεί να λένε ότι είναι Βούλγαροι. Τότε ο μακεδονισμός σταδιακά θα πάρει καθοδική τροχιά και έτσι μπορούν να δημιουργηθούν οι συνθήκες, εφόσον το θέλουν και οι δύο πλευρές, να καθίσουν και να αναθεωρήσουν τη συνθήκη με βάση ή να υπογραφεί μια καινούργια. Δεν κατάλαβα, λέει δεν κατεργείται. Ποιος το λέει αυτό, τι είναι? Να καθίσουν και να κάνουν μια καινούργια συμφωνία. Η άποψή μου είναι ότι η Ελλάδα πρέπει να έχει ως όραμά της τη χάρτα του Ρήγα ή, αν θέλετε, το όραμα του Ρήγα, άριστες σχέσεις με όλες τις βαλκανικές χώρες και λαούς και εθνότητες, και υπό την προϋπόθεση ότι δεν θα ξεπουλάμε την ιστορία μας. Έτσι μόνο μπορεί να αλλάξει. Όλα όσα γίνονται είναι στάχτη στα μάτια των εκλογέων εν ώψη των εκλογών της 9ης Ιουλίου. Και εδώ ο κύριος Κλάψης έχει ένα άρθρο σήμερα στην Καθημερινή, ο οποίος είναι καθηγητής, νομίζω, διεθνών σχέσεων του Πανεπιστήμιου της Πελοποννήσου, καλός επιστήμονας, ο οποίος, προσέξτε τι λέει, ότι μερικοί λένε άστε να λέει προφορικά την πρόεδρο των Σκοπίων. Δεν είναι έτσι. Λέει ότι ο προφορικός λόγος όταν εκφέρεται από πρόσωπα που έχουν ανώτατα αξιώματα δεσμεύει τη χώρα. Προσέξτε τι έγινε. Δεν το γνώριζα. Στις αρχές της δεκαετίας του 1930 η Δανία και η Νορβηγία έριζαν για την κυριαρχία επί της Ανατολικής Γροιλανδίας. Η Γροιλανδία, υπόψη, έχει τεράστιο πλούτο. Θα το δείτε αυτό στα επόμενα επεισόδια. Το 1933 η υπόθεση παραπέμφθηκε στην κρίση του Διαρκούς Δικαστηρίου
Διεθνούς Δικαιοσύνης, που είναι ο προκάτοχος του Διεθνούς Δικαστηρίου της Χάγης, και τότε στη Χάγη έδρευε. Το δικαστήριο δικαίωσε τη Δανία. Η απόφαση βασίστηκε σε μία προφορική δήλωση που 14 χρόνια πριν είχε κάνει ο Ίχλεν, τότε Υπουργός Εξωτερικών της Νορβηγίας, ενώπιον του Δανού πρεσβευτή στο Όσλο. Προσέξτε, βάσει αυτής ο Ίχλεν είχε αποδεχθεί την κυριαρχία της Δανίας επί ολόκληρης της Γρυλανδίας, επομένως και επί του ανατολικού τμήματος. Το γεγονός ότι επρόκειτο για προφορική και όχι γραπτή διατύπωση από την πλευρά του Ίχλεν δεν μετρίαζε ούτε κατελάχιστο, σύμφωνα με την ετυμηγορία του δικαστηρίου, την αξία της. Με άλλα λόγια, ο Υπουργός Εξωτερικών δέσμευσε εξίσου τη χώρα του, είτε εκφραζόταν γραπτός είτε προφορικός. Η Νορβηγία αποδέχθηκε τη δικαστική απόφαση και έκτοτε δεν αμφισβητεί ότι η Ανατολική Γρυλανδία, όπως και η υπόλοιπη Γρυλανδία, ανήκει στη Δανία. Και όταν έγινε, προσέξτε, όταν έγινε το δικαστήριο, ο Ήλχεν, ο Υπουργός Εξωτερικών της Δανίας, είχε πεθάνει. Αλλά αυτά που είπε δέσμευσαν τη χώρα του. Άρα, όπως λέει ο φίλος μου, ο κύριος Κλάψης, τα κράτη έχουν συνέχεια και υποχρεώσεις, γραπτές ή προφορικές, που αναλαμβάνουν δια των νομίμων εκπροσώπων τους, δεν παραγράφονται. Verba volant, scripta manent. Τα λόγια επεαπτερόεντα, όχι τα λόγια, επεαπτερόεντα, σημαίνει τα λόγια πετάνε, τα γραπτά μένουν. Είναι η γραπτή λατινική ρίση. Άρα η κυρία Σιλιάνοφσκα θα έπρεπε να το γνώριζε πολύ καλά αυτό που κάνει. Αυτά λοιπόν και για την κυρία. Πάμε να δούμε τώρα τι μας λέει ο Ερντογάν. Μας ετοιμάζει νέα κόλπα. Εκεί στο ξεκούδουνο, όπως λέει ο αγορέα ο λαός, ο Ερντογάν άλλαξε τον κανονισμό και πλέον πήρε πάνω του την ευθύνη ως πρόεδρος στα θέματα επιστράτευσης και κήρυξης πολέμου. Υπήρχε άλλη διαδικασία πριν. Προσέξτε. Σε μια πολύ ύποπτη κίνηση προέβη ο πρόεδρος της Τουρκίας Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν το βράδυ της Τρίτης, καθώς με προεδρικό διάταγμα αλλάζει τον τρόπο με τον οποίο διατάσσεται η επιστράτευση στην Τουρκία και επίσης αλλάζει ο τρόπος κήρυξης πολέμου. Σύμφωνα με τον κανονισμό που δημοσιεύθηκε στην εφημερίδα της κυβερνήσεως και φέρει υπογραφή Ερντογάν, τον έχω τον κανονισμό, άλλαξε ο υφιστάμενος κανονισμός επιστρατεύσεως και καταστάσεως πολέμου. Ο κανονισμός που δημοσιεύθηκε χθες στο ΦΕΚ αντικαθιστά τον προηγούμενο εσωτερικό κανονισμό για την επιστράτευση και την πολεμική κατάσταση που ίσχυε από το 1990. Σύμφωνα λοιπόν με το φύλλο εφημερίδας της κυβερνήσεως, η νέα ρύθμιση θεσπίστηκε με υπουργική απόφαση ημερομηνίας 24 Μαΐου του 1991, καταργείται αυτή που θεσπίστηκε με υπουργική απόφαση της 24 Μαΐου 1990 και τώρα έχουμε την καινούργια αυτή που δημοσιεύτηκε. Ο νέος κανονισμός έχει 52 σελίδες, τον έχουμε ολόκληρο, περιγράφει ότι η επιστράτευση περιλαμβάνει όλες τις προετοιμασίες και τα μέτρα για την προετοιμασία των ενόπλων δυνάμεων της χώρας για πόλεμο, καθώς και τα μέτρα προσαρμογής της τουρκικής εθνικής οικονομίας και διαχείρισης στις συνθήκες πολέμου. Εδώ έχουμε και ένα περίεργο πράγμα. Το Υπουργείο Άμυνας ορίζει την επιστράτευση ως μια κατάσταση στην οποία τα δικαιώματα και οι ελευθερίες περιορίζονται εν μέρη ή πλήρως από τον νόμο. Για να κηρυχθεί επιστράτευση πρέπει να υπάρχει μια επικείμενη πιθανότητα πολέμου με άλλο κράτος ή κράτη ή μια κατάσταση εσωτερικής αναταραχής, ο εσωτερικός εχθρός, οι Κούρδοι δηλαδή, που δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί υπό κανονικές συνθήκες. Με αυτήν την αλλαγή η εξουσία για την επιστράτευση και την κήρυξη πολέμου μεταφέρεται από το Υπουργικό Συμβούλιο στον πρόεδρο της χώρας, άρα ενός ανδρός αρχή. Όπως αναφέρεται στο έγγραφο, η εφαρμογή του κανονισμού σηματοδοτεί μια σημαντική ενημέρωση του νομικού πλαισίου της Τουρκίας σχετικά με την εθνική άμυνα, διασφαλίζοντας την ετοιμότητα και την ολοκληρωμένη προετοιμασία για πιθανές κρίσεις ή σενάρια εν καιρό
πολέμου. Αυτά λοιπόν κάποιοι ετοιμάζονται δίπλα για αυτούς οι οποίοι βήμα-βήμα οδηγούν την Ελλάδα στην παγίδα από την οποία πολύ δύσκολα θα μπορεί να φύγει αν κάνει τα βήματα που έχει προγραμματίσει ο Ερντογάν, και ορισμένοι αφελείς λένε δεν είμαστε αφελείς. Καλά, ό,τι τους έχει ετοιμάσει ο άλλος πέφτουν μέσα στο λάκκο που ετοιμάζει ο Ερντογάν. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο Ιράν. Σήμερα έγινε η θρησκευτική κηδεία, ναι, και αύριο θα γίνει η ταφή νομίζω. Στην Τεχεράνη έγινε. Από ό,τι είδα σήμερα ήταν παρόντες ο πρωθυπουργός του Ιράκ, ο Σουντάνι, ο πρόεδρος της Ρωσικής Κρατικής Δούμα, ο Βολοντίν, ο Αρμένιος πρωθυπουργός, ο Πασινιάν. Υπόψη ότι η Αρμενία έχει πολύ ισχυρούς δεσμούς με το Ιράν, έχει και αρκετά ισχυρή και εύρωστη αρμενική κοινότητα μέσα στο Ιράν. Επίσης ήταν ο Ισμαήλ Χανίγια, ο ηγέτης της Χαμάς, και ο αναπληρωτής γενικός γραμματέας της Χεσμολάχ, ο Ναΐμ Κασέμ. Οι ΗΠΑ, παρά τα επίσημα συλληπιτήριά τους, δεν μετανιώνουν για το θάνατο του Ιρανού Προέδρου Ιμπραήμ Ραΐσι, δήλωσε ο Μπλίνκεν σε συνεδρίαση της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων της Γερουσίας. «Σίγουρα δεν θρηνούμε για το θάνατό του», είπε ο Μπλίνκεν, απαντώντας σε σχόλιο του γερουσιαστή Τεντ Κρούζ από το Τέξας, ο οποίος σημείωσε ότι το State Department είχε εκφράσει τα συλληπιτήριά του για το θάνατο του Ραΐσι. Ο γερουσιαστής ρώτησε τον Μπλίνκεν αν πιστεύει ότι ο κόσμος είναι καλύτερος μετά το θάνατο του Ραΐσι, δεδομένων των τρομερών πράξεων στις οποίες συμμετείχε ως δικαστής και ως πρόεδρος. Ο Μπλίνκεν απάντησε ότι ο λαός του Ιράν μάλλον αισθάνεται καλύτερα. Τώρα, από όσα είδα, παρακολούθησα από διάφορες διευθύνσεις τα βίντεο, ένα μόνο είδα κάτι και εγώταν που ήταν και η εικόνα του Ραΐσι. Δεν ξέρω πού, στο Ιράν προφανώς. Κατά τα άλλα, μέσα στην Τεχεράνη υπάρχουν εκατοντάδες χιλιάδες κόσμος Ισραήλ, εκεί που γίνεται η τελετή, τέλος πάντων. Διαδηλώσεις χαράς δεν είδα, διότι κάτι λένε, κάποιοι χαίρονται. Προσφανώς κάποιοι χαίρονται, δεν είναι όλοι με τον Ραΐσι, ούτε όλοι με τους μολάδες. Αλλά επαναλαμβάνω, δεν είδα κάτι για να το μοιραστώ μαζί σας. Πάμε να δούμε στο Ισραήλ τι γίνεται, γιατί εκεί έχουμε άλλα τώρα. Μετά από το αίτημα του εισαγγελέα του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου για έκδοση εντάλματος σύλληψης κατά Νετανιάχου, Γιοάβ Γκάλαντ και 3 στελεχών της Χαμάς, που έτσι εξισώνεται ένα κράτος με μια οργάνωση που θεωρείται από πολλοί κόσμο τρομοκρατική, αυτή η εξίσωση αποτελεί σοβαρότατο πλήγμα για το Ισραήλ. Και εδώ προσέξτε, αποδεικνύεται το εξής. Ξέρετε, όταν ξεκινάς να κάνεις ένα πόλεμο, δεν μιλώ για το συγκεκριμένο, γενικώς, όταν αποφασίζει μια χώρα να καταφύγει στα όπλα για να υπερασπιστεί τα δίκαιά της, τότε θα πρέπει να σταθμίζει τους στόχους. Μπορεί να κερδίσεις στο πεδίο της μάχης και να χάσεις τον πόλεμο. Εδώ τώρα συμβαίνουν δύο πράγματα. Καταρχάς, δεν κέρδισε ακόμα τον πόλεμο το Ισραήλ, αλλά συμβαίνουν δύο πράγματα. Πρώτον, η απονομιμοποίηση του Ισραήλ στη διεθνή κοινή γνώμη, η οποία απονομιμοποίηση είχε μέχρι τώρα πολιτικά χαρακτηριστικά, με τα εντάλματα ή τέλος πάντων με το αίτημα του εισαγγελέα παίρνει και δικαϊκά, νομικά χαρακτηριστικά η απονομιμοποίηση. Άρα πρώτη ήττα σε πολιτικό επίπεδο. Δεύτερη ήττα, αναγνωρίσεις. Έχουμε 3 αναγνωρίσεις από ευρωπαϊκά κράτη και άλλα 3 λέει είναι περιμένουν. 6. Και έχουμε έντονη αντίδραση από το Ισραήλ. Δεύτερη ήττα λοιπόν. Τότε τι τον κάνεις τον πόλεμο, ή τέλος πάντων γιατί τον κάνεις με αυτόν τον τρόπο για να πλήξεις τη χώρα σου. Αυτά είναι μαθήματα και για μας, γιατί με το γείτονα που έχουμε όλα πρέπει να τα σταθμίσουμε
και από όλα πρέπει να διδασκόμαστε. Και προσέξτε, όχι. Δεν εμπιστευόμαστε κανέναν, ο καθένας να εμπιστεύεται τον εαυτό του από τους πολίτες. Αυτά που λέτε οι ηγέτες, βγες μπροστά και τα λοιπά, είδατε τι έπαθε ο Φίτσο. Μια σφαίρα τον καθάρισαν. Σιγά να μην είναι ξανά ο ίδιος ο Φίτσο, τώρα είδε το χάρο με τα μάτια του. Τελείωσε. Ο Ραϊσί δεν ξέρουμε αν και αυτός έφυγε με τέτοιο τρόπο. Γιατί όμως γίνονται όλα αυτά? Γιατί υπάρχει λάθος οργάνωση της κοινωνίας. Γιατί δεν υπήρχε ποτέ κανένα πολιτικό έγκλημα στην Ελβετία? Γιατί αποφασίζουν οι πολίτες. Πάτε μια φορά στην Ελβετία να δείτε. Εγώ έζησα 30 μέρες όταν συμμετείχα στον υπερμαραθώνιο των 100 χιλιόμετρων και προσπάθησα να δω τους ανθρώπους. Όλοι τους με μια εφημερίδα στο χέρι. Ενημερωμένοι, γιατί μπορεί να κληθούν αύριο να συμμετέχουν, να πούν την άποψή τους σε ένα δημοψήφισμα. Για οποιοδήποτε θέμα, κοινωνικό, εθνικό, διεθνές. Άρα δεν εμπιστευόμαστε κανέναν, εμπιστευόμαστε μόνο τους εαυτούς μας. Μόνο τους εαυτούς μας. Ο εαυτός μας λοιπόν πρέπει να διδάσκεται από αυτά που συμβαίνουν διεθνώς και στο εσωτερικό και αναλόγως να κανονίζει τη στάση του όταν μας δοθεί η δυνατότητα να επηρεάζουμε, διότι ο τελικός στόχος είναι αυτός. Να ερωτώνται οι πολίτες για όλα. Κανένας δεν αποφασίζει για μας. Εντάξει, αν αποφασίζαμε εμείς, τα 12 μίλια θα είχαν γίνει εδώ και δεκαετίες και δεν θα είχε ανοίξει μύτη, θα είχε οριοθετήσει η Ελλάδα με την Κύπρο και δεν θα είχε ανοίξει μύτη και θα χορεύαμε όποιον πήγαινε να θίξει τα εθνικά μας συμφέροντα, το χορεύαμε στο ταψί. Όχι να μας χορεύουν στο ταψί οι Λίβοι, οι Αλβανοί, οι Σκοπιανοί, οι Τούρκοι και ο κάθε πικραμένος. Εντάξει. Λοιπόν, το πρακτορείο ειδήσεων Πολίτικο, το πρωί αυτό, γιατί μετά έγιναν οι τρεις ευρωπαϊκές χώρες συμπεριλαμβανομένες της Ιρλανδίας και της Ισπανίας αναγνωρίζουν σήμερα την Παλαιστίνη ως κράτος και η Νορβηγία. Τις δύο τις ονομάζει, η τρίτη χώρα θα μπορούσε να είναι το Βέλγιο, η Μάλτα, η Νορβηγία ή η Σλοβενία. Άρα, τελικά βγήκε και ο Πρωθυπουργός ο Νορβηγός, είπε 28 του μηνός, δεσμεύτηκε δηλαδή. Άρα 3 χώρες έχουν ήδη αναγνωρίσει και 3 έπονται, Βέλγιο, Μάλτα και Σλοβενία. Πολίτικο, από τους πιο έγκυρους δημοσιογραφικούς οργανισμούς στην Αμερική. Ο Νορβηγός Πρωθυπουργός Γιουνές Γκέρ Στορά. Πρέπει να διατηρήσουμε μια εναλλακτική που προσφέρει πολιτική λύση στους Ισραηλινούς και τους Παλαιστίνιους. Ενθαρρύνουμε άλλες χώρες να ακολουθήσουν το παράδειγμά μας. Ο στόχος είναι να δημιουργηθεί ένα Παλαιστινιακό κράτος με βάση την Παλαιστινιακή Αρχή. Πιστεύουμε ότι μια λύση 2 κρατών είναι προς το συμφέρον του Ισραήλ. Ο Ιρλανδός Πρωθυπουργός Σάιμον Χάρις ανακοίνωσε επίσημα την αναγνώριση ενός Παλαιστινιακού κράτους. Ο Ισπανός Πρωθυπουργός Πέδρο Σάνσες ανακοινώνει την αναγνώριση ενός Παλαιστινιακού κράτους κατά τη διάρκεια ομιλίας του στο Κοινοβούλιο. Ο Νετανιάχου χαρακτήρισε την αναγνώριση της Παλαιστίνης από την Νορβηγία και την Ιρλανδία πράξη αντισημιτισμού των σπηλαίων. Τώρα ακούστε, άλλο ένα λάθος. Θα μου πεις, φίλε, εσύ βλέπεις τα λάθη που κάνει το Ισραήλ, δεν βλέπεις τα δικά σου? Τα βλέπουμε και τα δικά μας. Η λέξη ο αντισημιτισμός, όπως και ο ανθεληνισμός, είναι μια πράξη που έχει ρατσιστικά χαρακτηριστικά. Και οι ανθέληνες, όποιος παίρνει ανθεληνικές θέσεις, διαπράττει το ίδιο ατόπιμα με τις αντισημιτικές. Απλά ο αντισημιτισμός είναι μια έννοια με βαρύ φορτίο λόγω του ολοκαυτώματος. Αλλά για μας τους Έλληνες και ο ανθεληνισμός είναι και αυτό που κάνουν οι Σκοπιανοί. Εντάξει, απλά δεν. Εν πάση περιπτώσει, το να συγκρίνεις τις αναγνωρίσεις με τον αντισημιτισμό, νομίζω ότι είναι πέρα από κάθε λογική. Τι σχέση έχει ο αντισημιτισμός με χώρες οι οποίες ήταν πάντα φίλες του Ισραήλ και των Εβραίων? Πού είναι ο αντισημιτισμός? Δηλαδή, άμα θέλεις να κάνεις Παλαιστινιακό κράτος, αυτό λέγεται αντισημιτισμός? Μπιμπί, σε στηρίξαμε κάποτε, πρόσεξε. Σε στηρίξαμε γιατί είχες μια καθαρή στάση έναντι της Τουρκίας. Τι είναι αυτά τώρα που γίνονται εδώ? Εντάξει, με το μέγεθος που έχουμε, το τίποτα που είμαστε, έτσι. Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ. Σήμερα στέλνω ένα ισχυρό μήνυμα στην Ιρλανδία και την Νορβηγία ότι το Ισραήλ δεν θα αγνοήσει σιωπηλά, δεν θα παραμείνει σιωπηρό σε αυτό το ζήτημα της αναγνώρισης.
μόλις διέταξα τους Ισραηλινούς πρεσβευτές από το Δουβλίνο και το Όσο να επιστρέψουν στο Ισραήλ για επίγουσες διαβουλεύσεις στην Ιερουσαλήμ. Η βιαστική κίνηση και των δύο χωρών θα έχει άλλες σοβαρές συνέπειες. Εάν η Ισπανία ακολουθήσει την πρόθεσή τους να αναγνωρίσει ένα Παλαιστινιακό κράτος, θα γίνει ένα παρόμοιο βήμα εναντίον της, δηλαδή θα έρθει ο πρέσβης πίσω κτλ. Ο σεβασμός των συνθήκων, ή μάλλον για να δούμε τι λέει, τι είπε ο Ισραήλ Κάτς, υπουργός εξωτερικών του Ισραήλ, για τις αναγνωρίσεις. Έδωσα εντολή για την άμεση ανάκληση των πρεσβευτών του Ισραήλ στην Ιρλανδία και την Νορβηγία για διαβουλεύσεις υπό το φως των αποφάσεων των χωρών αυτών να αναγνωρίσουν ένα Παλαιστινιακό κράτος. Στέλνω ένα σαφές και ξεκάθαρο μήνυμα στην Ιρλανδία και την Νορβηγία. Το Ισραήλ δεν θα παραμείνει σιωπηλό απέναντι σε όσους υπονομεύουν την κυριαρχία του και θέτουν σε κίνδυνο την ασφάλειά του. Η σημερινή απόφαση στέλνει ένα μήνυμα στους Παλαιστινίους και στον κόσμο. Η τρομοκρατία θα σαν να δικαιώνεται, κάτι τέτοιο λέει. Αφού η τρομοκρατική οργάνωση Χαμάς πραγματοποίησε τη μεγαλύτερη σφαγή Εβραίων μετά το Ολοκαύτωμα, αφού διέπραξε ή δεχθεί σεξουαλικά εγκλήματα που τα είδε ο κόσμος, οι χώρες αυτές επέλεξαν να ανταμείψουν τη Χαμάς και το Ιράν, αναγνωρίζοντας ένα Παλαιστινιακό κράτος. Ναι, αλλά αφού σου λένε, κύριε Ισραήλ Κάτς, ότι εμείς θέλουμε με βάση την Παλαιστινιακή Αρχή, η οποία Παλαιστινιακή Αρχή έχει εχθρικές σχέσεις με τη Χαμάς. Πώς τα συνδέεις όλα αυτά? Αυτό είναι και ένα άλμα λογικής, έτσι. Αυτό το στρεβλό βήμα των χωρών αυτών αποτελεί αδικία στη μνήμη των θεμάτων της 7ης Δεκάτου, πλήγμα στις προσπάθειες επιστροφής των 128 ομήρων και ενίσχυση των τζιχαντιστών της Χαμάς και του Ιράν, που υπονομεύει την ευκαιρία για ειρήνη και αμφισβητεί το δικαίωμα του Ισραήλ στην αυτοάμυνα. Το Ισραήλ δεν θα παραμείνει σιωπηλό, θα υπάρξουν περαιτέρω σοβαρές συνέπειες για τις χώρες αυτές και για την Ισπανία. Η Ιρλανδο-Νορβηγική ανοησία δεν μας αποθαρρύνει. Είμαστε αποφασισμένοι να πετύχουμε τους στόχους μας, να αποκαταστήσουμε την ασφάλεια των πολιτών μας, να διαλύσουμε τη Χαμάς και να φέρουμε τους ομήρους στην πατρίδα. Δεν υπάρχουν πιο δίκαιοι σκοποί από αυτούς. Αυτά. Τώρα, ο σεβασμός των συνθήκων, εννοεί τις συμφωνίες του 1979 που υπέγραψε η Αίγυπτος με το Ισραήλ, δεν εμποδίζει την Αίγυπτο να χρησιμοποιήσει όλα τα σενάρια για να διαφυλάξει την εθνική της ασφάλεια και τα ιστορικά δικαιώματα των Παλαιστινίων. Αυτά αναφέρονται στο αιγυπτιακό τηλεοπτικό δίκτυο Al Kahira News, το οποίο επικαλείται υψηλόβαθμο αξιωματούχο χωρίς να τον κατονομάζει. Το Al Kahira είναι κοντά στις υπηρεσίες πληροφοριών της Αιγύπτου. Η ένταση της σχέσης της Αιγύπτου με το Ισραήλ έχει αυξηθεί λόγω της Ισραηλινής στρατιωτικής επιχείρησης στη Ράφα και στα περίχωρα της πόλης, που βρίσκεται στο νότιο άκρο της λωρίδας της Γάζας, πολύ κοντά στα Αιγυπτιακά σύνορα. Η Αίγυπτος και το Ισραήλ υπέγραψαν ειρηνευτική συμφωνία το 1979 και επί χρόνια συνεργάζονται στενά σε θέματα ασφαλείας. Σημειωτέων ότι η Αίγυπτος είχε απειλήσει να παγώσει, ακόμα και να καταργήσει τις συμφωνίες του Camp David, νομίζω, του 1979, με βάση τις οποίες έχουν εξομαλυνθεί οι σχέσεις των δύο χωρών και παίρνουν και το Ισραήλ και η Αίγυπτος παίρνει ένα μεγάλο ποσό κάθε χρόνο από τις ΗΠΑ για την τήρηση αυτής της συμφωνίας. Σήμερα είχαμε βομβαρδισμούς στη Ράφα, στην κεντρική Ράφα και κοντά στη συνοριακή πύλη και από το στρατό και από την αεροπορία, γιατί είδα κάποια βίντεο. Σύμφωνα με την Ισραήλ Χαγιόμ, την εφημερίδα, η Χεσβολάχ πέτυχε να πραγματοποιήσει το αραβικό όνειρο να ξεριζώσει τους Ισραηλινούς από τις πατρίδες τους και να τους κάνει πρόσφυγες στα εδάφη του Ισραήλ, όπου ο αριθμός τους έχει φτάσει στις 100.000. Να σημειωθεί ότι 100.000 έχουν φύγει και από τον νότιο Λίβανο, που είναι κοντά στα σύνορα με το Ισραήλ, γιατί ρίχνει ο ένας, ρίχνει και ο άλλος, την πληρώνουν οι πολίτες τελικά. Η UNRWA, η υπηρεσία υποστήριξη των Παλαιστινίων προσφύγων του ΟΗΕ, αναστέλει επί του παρόντος τη διανομή τροφίμων στη Ράφα λόγω έλλειψης προμηθειών και απουσίας ασφάλειας. Ειδικότερα ανέφερε σε ανακοίνωσή της στο Twitter ότι μόνο 7 από τα 24 κέντρα υγείας που βρίσκονται στη Ράφα λειτουργούν και ότι δεν έχουν λάβει προμήθειες εδώ και 10 ημέρες, επειδή ο Ισραηλινός στρατός έχει καταλάβει το πέρασμα της Ράφας και ο Αιγυπτιακός στρατός δεν θέλει να το ανοίξει για να μην αναγνωρίσει την κατοχή από το Ισραήλ.
Είχαμε τις νέες επιθέσεις, κίνδυνος λοιμού και τα λοιπά, τα έχουμε πει αυτά. Η Παλαιστινιακή Αρχή, όχι η Χαμάς, ανακοίνωσε χθες Τρίτη τον θάνατο 8 Παλαιστινίων σε επιδρομή του Ισραηλινού στρατού στη Τζενίν, στην κατεχόμενη Δυτική Όχθη. Εκεί λοιπόν είδα ότι μπήκε και μία μπουλντόζα και χάλαγε την άσφαλτο, δηλαδή χαλούσε τις υποδομές. Το Ισραήλ λέει ότι υπήρχαν ένοπλοι της Χαμάς και της Ισλαμικής Τζιχάντ και γι' αυτό μπήκαμε μέσα με τις στρατιωτικές δυνάμεις να τους εξουδετερώσουμε. Υπάρχει ένας νεκρός γιατρός και ένα παιδί πάντως ανάμεσα στους 8. Πάμε να δούμε τι γίνεται στις ΗΠΑ. Έχουμε και καλά νέα για τους φίλους του Τραμπ, γιατί αυτοί είναι πιο φανατικοί και μάλλον μόνο καλά έχει σήμερα. Εν πάση περιπτώσει, πάμε να δούμε. Ο γερουσιαστής Lindsey Graham εξήγησε ευθέως γιατί πρέπει να σταματήσει το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Λέει, ελπίζω ότι μπορούμε να βρούμε μαζί έναν τρόπο για να ικανοποιήσουμε τη δυσαρέσκεια που έχουμε απέναντι στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Γιατί αν το κάνουν μαζί με το Ισραήλ, γιατί αν το κάνουν αυτό στο Ισραήλ, λέει, δηλαδή εντάλματα, τότε είμαστε οι επόμενοι. Άρα θα στραφούν και εναντίον Αμερικανών. Στράφηκε το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο για το Αφγανιστάν και τότε και επέβαλαν κυρώσεις οι Αμερικανοί. Έτσι, στο τέλος της ημέρας, ελπίζω ότι αυτό που θα συμβεί είναι να επιβάλλουμε κυρώσεις στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, λέει ο γερουσιαστής, φίλος του Τραμπ, για αυτήν την κατάσταση, ώστε όχι μόνο να βοηθήσουμε τους φίλους μας στο Ισραήλ, αλλά να προστατεύσουμε και τους εαυτούς μας στο μέλλον. Που σημαίνει εμείς να κάνουμε εγκλήματα πολέμου, αλλά δεν μας διώκει κανένας. Παιδιά, Blinken, οι ΗΠΑ σε συντονισμό με την Ευρωπαϊκή Ένωση και άλλους εταίρους θα συνεχίσουν να επιβάλλουν κυρώσεις σε κινεζικές εταιρείες για συνεργασία με τη Ρωσική Ομοσπονδία. Το Newsweek και άλλα αμερικανικά μέσα μαζικής ενημέρωσης ανακοίνωσαν χθες ότι ο διάσημος Αμερικανός δημοσιογράφος Τάκερ Κάρλσον, ο οποίος είχε πάρει συνέντευξη από τον Πούτιν, ξεκίνησε δική του εκπομπή στη ρωσική τηλεόραση. Και αυτός ο ισχυρισμός διαδόθηκε αμέσως από τα κοινωνικά δίκτυα. Ο Κάρλσον είπε ότι ισχυριζόμενοι ότι εργάζομαι για μία ξένη κυβέρνηση, ισχυριζόμενο το Newsweek, προσπαθεί να δικαιολογήσει μία δικαστική απόφαση που θα επέτρεψε την κυβέρνηση Biden να συνεχίσει να με κατασκοπεύει, λέει ο δημοσιογράφος. Δηλαδή λέει, βγάζουν τα δημοσιεύματα, να βγει μια δικαστική απόφαση για να με... Αυτά τη στιγμή που η Αμερική ψήφισε νόμο για τη Γεωργία. Εσείς δεν θα κυνηγάτε τους ξένους πράκτορες. Εμείς όμως τους δικούς μας πολίτες. Ένα διάσημο δημοσιογράφο το χαρακτηρίζουμε ξένο πράκτορα, τον τρομοκρατούμε και εντάξει, έτσι ασκείται η πολιτική. Δεν λέω καλός ή κακός. Τα κράτη που έχουν ισχύ εφαρμόζουν ό,τι τους συμφέρει. Ό,τι τους συμφέρει και όχι ότι είναι δίκαιο, αυτό είναι για τους καχόλους, έτσι. Η Στρατιωτική Υπηρεσία Πληροφοριών των ΗΠΑ και του Ηνωμένου Βασιλείου έχουν αποδείξεις ότι η βοήθεια όπλων θανατηφόρων, προσέξτε, γιατί μπορεί να στέλνεις κάτι που είναι ας πούμε γυλαίκα ή ραντάρ, αυτά δεν είναι θανατηφόρα, θανατηφόρων οπλικών συστημάτων, ρέει από την Κίνα στη Ρωσία προς την Ουκρανία. Ο Βρετανός Υπουργός Άμυνας Grant Shapps κατηγόρησε την Κίνα ότι παρέχει ή προτιμάζεται να παράσχει θανατηφόρα βοήθεια στη Ρωσία για χρήση από τη Μόσχα στην Ουκρανία. Η Κίνα επέβαλε κυρώσεις σε 12 αμερικανικές εταιρείες για πώληση όπλων στην Ταϊβάν ως απάντηση στους περιορισμούς σε κινέζικες επιχειρήσεις σε σχέση με τη συνεργασία τους με τη Ρωσία. Οι ΗΠΑ επέβαλαν σε κινέζικες, οι κινέζικες σε αμερικάνικες. Οι κινέζικες αρχές απαγόρευσαν τον πρώην Αμερικανό βουλευτή Μάικ Γκάλαχερ να εισέλθει στη χώρα και έλαβαν άλλα μέτρα ως απάντηση στα λόγια και τις ενέργειές του που αποτελούσαν παρέμβαση στις εσωτερικές υποθέσεις της Κίνας, ανακοίνωσε το Κινέζικο Υπουργείο Εξωτερικών. Οι ΗΠΑ, σημειώστε το αυτό, έστειλαν 4 στρατηγικά βομβαρδιστικά Β-52 στο Ηνωμένο Βασίλειο ως μέρος μιας σχεδιασμένης ανάπτυξης ειδικής ομάδας βομβαρδιστικών στην περιοχή ευθύνης της Ευρωπαϊκής Διοίκησης των ΗΠΑ.
ανακοίνωσε ο εκπρόσωπος του Πενταγώνου Πάτρικ Ράιτνερ. Μία ομάδα 13 Αμερικανών μελών του Κογκρέσου απέφθινε έκκληση στον Υπουργό Άμυνας των ΗΠΑ, Λόιτ Όστιν, να επιτρέψει στην Ουκρανία να κτυπάει με αμερικανικά όπλα στόχους μέσα στο ρωσικό έδαφος. Αυτό καταλαβαίνετε τι μπορεί να προκαλέσει. Οι ΗΠΑ απειλούν με κυρώσεις κατά των γερμανικών τραπεζών και τους Γερμανούς τώρα στο στόχαστρο. Η Υπουργός Οικονομικών, η κυρία Γέλεν, κάλεσε τα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα να συμμορφωθούν με τους περιορισμούς στη Ρωσία, διαφορετικά θα αντιμετωπίσουν υψηλά πρόστιμα. Η κυβέρνηση των ΗΠΑ θα συνεργαστεί με το Κογκρέσο για να σχηματιστεί μια κατάλληλη απάντηση της Ουάσιγκτον απέναντι στον εισαγγελέα του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου που ζητά την έκδοση ενταλμάτων σύλληψης σε βάρος του Ισραηλινού Πρωθυπουργού, δήλωσε σήμερα ο Άντονι Μπλίνκεν, ο οποίος χαρακτήρισε εξωφρενική την είπαμε και ο Μπάιντεν το ίδιο. Αυτά τα είπε μιλώντας στην Επιτροπή Εξωτερικών Σχέσεων της Γερουσίας. Χαρακτήρισε την κίνηση του δικαστηρίου βαθιά παραπλανητική που περιπλέκει τις προοπτικές επίτευξης μιας συμφωνίας για την απελευθέρωση των ομήρων και την κατάπαυση του πυρός. Οι ΗΠΑ δεν είναι μέρος του δικαστηρίου, αλλά έχουν υποστηρίξει προηγούμενες διώξεις που έχει ασκήσει για το Μιλόσεβιτς και για αυτούς. Αυτά ήταν καλά το Διεθνές Δικαστήριο. Ήταν καλό επίσης το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο όταν εξέδωσε ένταλμα σύλληψης για τον Ρώσο Πρόεδρο. Αλλά δεν είναι καλό τώρα για που κάνει για τους άλλους. Έτσι είναι. Ρεπουμπλικάνοι βουλευτές και γερουσιαστές απείλησαν με νομοσχέδια για την επιβολή κυρώσεων, είπαμε. Το 2020 η κυβέρνηση του Τραμπ κατηγόρησε τότε το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο για παραβίαση της εθνικής κυριαρχίας των ΗΠΑ όταν το δικαστήριο ενέκρινε τη διεξαγωγή έρευνας για εγκλήματα πολέμου που διεπράχθησαν από Αμερικανούς στο Αφγανιστάν. Τότε ήταν παραβίαση εθνικής κυριαρχίας των ΗΠΑ. Όταν παραβιάζεται η εθνική κυριαρχία άλλων κρατών είναι Τετάρτη μεσημέρι, απόγευμα τι είναι. Οι ΗΠΑ τότε κινήθηκαν κατά δικαστών συμπεριλαμβανομένης της τότε Γενικής Εισαγγελέως Φάτου Μπενσούτα με δέσμευση περιουσιακών στοιχείων και επιβολή ταξιδιωτικών απαγορεύσεων. Πάμε τώρα στα καλά νέα για τους φίλους του Τραμπ. Σε χαμηλό διετίες βρέθηκε αυτό το μήνα το ποσοστό αποδοχής του Αμερικανού Προέδρου Τζο Μπάιντεν, μια εξέλιξη που ανησυχεί εν ώψη των προεδρικών εκλογών του Νοεμβρίου, σύμφωνα με μια δημοσκόπηση του Reuters Ipsos. Η τετραήμερη δημοσκόπηση που ολοκληρώθηκε προχτές, Δευτέρα, έδειξε ότι μόλις το 36% των Αμερικανών εγκρίνουν την απόδοση του Biden ως Προέδρου, έναντι 38% που είχε τον Απρίλιο, 2 μονάδες κάτω. Και ξέρετε ότι είναι κακές οι εξελίξεις. Αν συνεχιστεί αυτό, θα είναι πολύ δύσκολο ο Biden να κερδίσει τον Νοέμβρη. Σε πανεθνικό επίπεδο είναι περίπου στήθος με στήθος, αλλά ο Τραμπ προηγείται ελαφρά σε πολλές δημοσκοπήσεις σε πολιτείες που θα καθορίζουν και τον νικητή. Γιατί αυτό έχει σημασία με βάση το εκλογικό σύστημα. Οι αδυναμίες του Τραμπ, του Biden. Η κατάσταση της οικονομίας θεωρείται κορυφαίο ζήτημα, αφού το 23% των ερωτηθέντων είπε ότι το σημαντικότερο πρόβλημα είναι η οικονομία. Το 21% λέει ότι είναι ο πολιτικός εξτρεμισμός και το 13% η μετανάστευση. Το 40% απάντησε ότι ο Τραμπ έχει καλύτερη πολιτική για την οικονομία, έναντι 30% του Τραμπ, κρατήστε το. Οι υπόλοιποι δεν γνωρίζουν. Το 42% όσον αφορά το μεταναστευτικό προτιμά τον Τραμπ έναντι 25% του Biden, ενώ στον πολιτικό εξτρεμισμό προηγείται με 34-30 ο Biden. Όσον αφορά τους πολέμους στο εξωτερικό και την τρομοκρατία, το 36% θεωρεί καλύτερο τον Τραμπ έναντι 29% του Biden. Τώρα, ο Κοέν, τι είπαμε εδώ, πρωτού εξεταστεί, δεν είπαμε, άντε να μην τώρα μου πείτε για τα καλάμια, καβάλισε καλάμι, δεν είπαμε ότι η υπεράσπιση του Τραμπ θα φροντίσει να χτυπήσει την αξιοπιστία του Κοέν, να την πλήξει. Το πέτυχε. Ο Κοέν δέχθηκε ότι έκλεψε από το Trump Organization, ότι έκλεψε $30,000, το παραδέχθηκε. Επίσης ότι οι δικηγόροι του Τραμπ τον έβγαλαν αναξιόπιστο.
αναξιόπιστο. Τώρα, οι δικηγόροι του Τραμπ κάλεσαν μόνο 2 μάρτυρες υπεράσπιστης. Ο δικαστής Χουάν Μέρτσαν ανακοίνωσε ότι οι ένορκοι θα επιστρέψουν στο δικαστήριο την Τρίτη που έρχεται για να ακούσουν τις τελικές αγορεύσεις των 2 πλευρών και μετά θα συσκεφτούν για να βγάλουν την ετυμηγορία τους. Η υπεράσπιση του Τραμπ ζήτησε από τον δικαστή Χουάν Μέρτσαν να απορρίψει την υπόθεση, να μην τη στείλει καν στους ενόρκους, διότι λέει με το επιχείρημα ότι βασίζεται στη μαρτυρία του πρώην δικηγόρου του Τραμπ, του Μάικλ Κοέν, ο οποίος έχει βεβαρημένο ιστορικό ψευδών καταθέσεων στις αρχές. Και είπε ο τέτοιος, όχι, θα το στείλουμε και θα βγάλουν απόφαση πέστος οι ένορκοι. Εντάξει, άρα και αυτό. Τώρα, έχουμε και ένα αρνητικό για τον Τραμπ, αυτό με τον ενοποιημένο Ράιχ. Τώρα, είναι δυνατόν αυτό να τους ξέφυγε? Τον βομβαρδίζει με κριτική φυσικά ο Μπάιντεν. Αυτή είναι η γλώσσα του Χίτλερ, όχι της Αμερικής, είπε ο Μπάιντεν στη διάρκεια εκδήλωσης στη Βοστόνη. Η Κάρολιν Λίβιτ, εκπρόσωπος του προεκλογικού επιτελείου του Τραμπ, υποστήριξε ότι το βίντεο δημιουργήθηκε από κάποιον εκτός της εκστρατείας και κοινοποιήθηκε από έναν υπάλληλο ο οποίος δεν παρατήρησε τη λέξη Ράιχ προτού το αναρτήσει. Ζημιά έγινε όμως. Και το τελευταίο, ο Μπλίνκεν, μιλώντας στην Επιτροπή Εξωτερικών του Κογκρέσου, είπε ότι το Ισραήλ, δεν είμαι σίγουρος αν το Ισραήλ είναι έτοιμο να ικανοποιήσει 2 προϋποθέσεις που θέτει η Σαουδική Αραβία για να υπογραφεί συμφωνία, πρώτα με την Αμερική και μετά με το Ισραήλ, και οι προϋποθέσεις αυτές είναι αναγκαίες προϋποθέσεις: τερματισμός του πολέμου και ίδρυση του Παλαιστινιακού κράτους. Ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός απορρίπτει και τα 2. Πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας πρότεινε τον επανακαθορισμό των θαλασσίων συνόρων στη Βαλτική. Λέει, υπάρχει ένα σχέδιο διατάγματος με ημερομηνία 21 Μαΐου χθεσινή, με το οποίο το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας προτείνει να διευθετηθούν τα σύνορα γύρω από τα ρωσικά νησιά στο ανατολικό τμήμα του κόλπου της Φινλανδίας και γύρω από το Καλίνιγκραντ. Η χάραξη του κρατικού συνόρου της Ρωσικής Ομοσπονδίας στη θάλασσα θα αλλάξει, αναφέρεται στη σύνοψη του σχεδίου διατάγματος. Αν εγκριθεί το διάταγμα, θα τεθεί σε ισχύ τον Ιανουάριο του 2025. Και λέει ότι δεν θα αλλάξουν τα σύνορα, αλλά θα χρησιμοποιηθούν πιο έγκυρες μέθοδοι μέτρησης, διότι, λέει, η προηγούμενη σοβιετική μέτρηση των συνόρων, των θαλασσίων συνόρων, το 1985 χρησιμοποίησε ναυτικούς χάρτες που ήταν από τα μέσα του 20ου αιώνα και δεν ανταποκρίνεται πλήρως σε πιο σύγχρονες χαρτογραφικές συντεταγμένες. Από την πλευρά της, ο Φιλανδός πρόεδρος Αλεξάνδρ Στούμπ είπε: οι Φινλανδικές αρχές ερευνούν πληροφορίες στα ρωσικά μέσα ενημέρωσης σχετικά με τον καθαρισμό θαλασσίων ζωνών στον κόλπο της Φινλανδίας. Η κυβέρνηση παρακολουθεί στενά την κατάσταση. Η Ρωσία δεν ήρθε σε επαφή με τη Φινλανδία για το θέμα. Η Φινλανδία ενεργεί όπως πάντα ήρεμα και με βάση τα γεγονότα. Η Πολωνία δεν πρόκειται να εγκαταστήσει νάρκες κατά προσωπικού στα σύνορα με τη Ρωσική Ομοσπονδία και τη Λευκορωσία, ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός Τούσκ. Ο Ρώσος πρέσβης στην Ουάσιγκτον. Όταν πρόκειται για το Ισραήλ, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής αρνούνται την νομιμότητα του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου και εκφοβίζουν το δικαστήριο με κυρώσεις. Αλλά όταν πρόκειται για τη Ρωσία, επιβεβαιώνουν την νομιμότητα αυτού του δικαστηρίου. Λογικό δεν είναι, δεν τα πάμε αυτά. Και η Ρωσία, όπου μπορεί, κάνει ό,τι θέλει. Η Ρωσική Υπηρεσία Εξωτερικής Κατασκοπίας του Εξωτερικού, η SVR, δήλωσε σήμερα ότι οι απολυταρχικές φιλελεύθερες ελίτ που είναι υπέρ της παγκοσμιοποίησης κρύβονται πίσω από την απόπειρα δολοφονίας του Σλοβάκου Πρωθυπουργού Ρόμπερτ Φίτσο, όπως μετέδωσε το πρακτορείο ειδήσεων RIA. Η SVR δήλωσε ότι η κίνηση είχε στόχο να εκφοβήσει αυτούς που έχουν αποκλίνουσες απόψεις,
Παιδιά, πρέπει όλοι να σκεφτόμαστε όπως θέλουν οι μεγάλοι πάτρονες. Εντάξει, το έχω νιώσει αυτό. Όταν προσπαθούσα να πω μια άλλη άποψη, και ξέρετε τώρα, επειδή λένε, η δικιά μου δουλειά ήταν τέτοια, θηρευτής ήμουν, δεν ήμουν θύραμα. Και δεν πρόκειται να γίνω θύραμα, διότι όποιος έχει κάνει αυτή τη δουλειά να στρατολογεί για την πατρίδα του, δεν στρατολογείται. Όμως, έχουμε και μυαλό, άνθρωποι είμαστε. Δεν μπορούμε να γίνουμε παπαγαλάκια του οποιοδήποτε και δεν τρομοκρατούμαστε, ούτε εκφοβιζόμαστε. Εντάξει, αυτές οι σφαίρες λοιπόν έχουν ως στόχο, όχι το Φίτσο, όλους όσους κυβερνούν στην Ευρώπη. Διότι ο επόμενος που θα βάζει σφαίρες θα είσαι εσύ που κυβερνάς. Άρα για στρώσε, για να μην έχεις άποψη και να μην λες πράγματα που θεωρείς λογικά. Θα λες τα πράγματα που θεωρούν λογικά οι άλλοι για σένα, οι άλλοι θα σκέφτονται για σένα, εσύ απλά θα παγαλίζεις. Αυτά θέλω. Η Ρωσική Υπηρεσία Συλλογής Πληροφοριών Εξωτερικού, λοιπόν, η ASVR, δήλωσε ότι η κίνηση έχει στόχο να εκφοβήσει αυτούς που έχουν αποκλίνωσες απόψεις και ενεργούν προς το συμφέρον των κρατών τους και ότι η Δύση προσπαθεί τώρα να καλύψει το έγκλημα, κατηγορώντας γι' αυτό ένα άτομο που το έκανε. Δεν είναι αυτό, κάποιοι κρύβονται από πίσω, λέει. Σε περίπτωση αποστολής Γάλλων στρατιωτών στην Ουκρανία, η Ρωσία θα λάβει αντίπεινα. Όχι μόνο σε πολιτικό επίπεδο, θα κάνει αντίπεινα. Όχι μόνο σε πολιτικό επίπεδο, δήλωσε ο Αρτιόμ Στουντενίκοφ, διευθυντής του πρώτου Ευρωπαϊκού Τμήματος του Υπουργείου Εξωτερικών της Ρωσίας. Σε κάθε περίπτωση είμαστε έτοιμοι για οποιαδήποτε εξέλιξη. Την πρώτη φάση των στρατιωτικών ασκήσεων, που περιλαμβάνουν πρακτική εκπαίδευση στην προετοιμασία και τη χρήση μη στρατηγικών πυρηνικών όπλων, άρχισαν οι ρωσικές δυνάμεις στη νότια στρατιωτική περιφέρεια, που βρίσκεται κοντά στη σύνορα με την Ουκρανία, ανακοίνωσε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας. Ο Πούτιν είχε δώσει εντολή νωρίτερα αυτό το μήνα για τη διεξαγωγή των ασκήσεων. Το Υπουργείο Άμυνας αναφέρει ότι στην πρώτη φάση των ασκήσεων περιλαμβάνονται πύραυλοι Ισκαντέρ και Κιντζάλ. Οι ασκήσεις αποσκοπούν στη διασφάλιση της ετοιμότητας των μονάδων και του εξοπλισμού για την πολεμική χρήση μη στρατηγικών πυρηνικών όπλων και την απάντηση και την ανεφόρον διασφάλιση της εδαφικής ακεραιότητας και της κυριαρχίας του ρωσικού κράτους, ως απάντηση σε προκλητικές δηλώσεις και απειλές μεμονωμένων δυτικών αξιωματούχων κατά της Ρωσικής Ομοσπονδίας, αναφέρει το Υπουργείο σε ανακοίνωσή του. Εν τω μεταξύ, είδα ένα βίντεο, η Πρωθυπουργός της Εστονίας λέει ότι η Ρωσία πρέπει να ιτηθεί και στη συνέχεια να χωριστεί σε μικρότερες χώρες. Αυτό είπαμε ότι είναι το μυστικό σχέδιο. Εσύ τι θες και το αποκαλύπτεις τώρα? Και μετά έρχονται τα πυρηνικά. Καταλάβατε τώρα? Οι χρήσιμοι ηλίθιοι φέρουν τα πυρηνικά στο προσκήνιο. Η Μόσχα δεν σκοπεύει να αναθεωρήσει τα κρατικά σύνορα στη Βαλτική θάλασσα, δήλωσε στρατιωτική διπλωματική πηγή μετά το θόρυβο που... Απλά να δούμε τις συντεταγμένες, ο Γιάννης Γιαννάκης δηλαδή. Ρωσικά τηλεκατευθυνόμενα μη επανδρομένα αέρια οχήματα μιας κατεύθυνσης έπληξαν ενεργειακές εγκαταστάσεις στην περιφέρεια Σούμι, που είναι υποψήφια για την επόμενη επίθεση, όπως λένε οι ίδιες οι ουκρανικές αρχές. Στην περιφέρεια του Χάρκοβου, δήλωση του Ζελένσκι. Οι δυνάμεις μας εξοντώνουν τους κατακτητές, τα αποτελέσματα είναι απτά, είπε σε βιντεοσκοπημένο μήνυμά του χθες το βράδυ. Το Γενικό Επιτελείο Εθνικής Άμυνας της Ουκρανίας ανέφερε χθες, Τρίτη, ότι οι μάχες συνεχίζονται στα βόρεια της πόλης Βοβτζάνγκ και στην περιοχή Σταρίτσια του Χάρκοβο, αλλά η κατάσταση είναι υπό έλεγχο. Στο χθεσινοβραδινό του μήνυμα, ο Ουκρανός πρόεδρος ανέφερε επίσης ότι μένονται μάχες στην περιφέρεια του Ντονέτσκ, κατονομάζοντας τις περιοχές Κραματόρσκ και Κουράκοβο. Σύμφωνα με το Ουκρανικό Γενικό Επιτελείο, ο ρωσικός στρατός επιχείρησε ανεπτυχώς το τελευταίο 24ωρο να προκαλέσει ρήγματα στην Ουκρανική άμυνα. Η κατάσταση παραμένει τεταμένη, αλλά υπό έλεγχο. Οι ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας δεν μπορούν να εξοπλίσουν νεοσύλλεκτους με βαρύ οπλισμό, γράφει το Forbes, και ότι η 153η μηχανοποιημένη ταξιαρχία μέχρι χθες των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων τώρα πλέον επανδρώνεται σαν ταξιαρχία πεζικού, γιατί δεν έχει τα μέσα. Ο Ζελένσκι έδωσε συνέντευξη στους New York Times. Τα σημαντικότερα σημεία είναι τα εξής. Το ΝΑΤΟ πρέπει να καταρρύψει ρωσικούς πυράβλους που πετούν πάνω από την Ουκρανία,
χωρίς τα αεροσκάφη να διασχίσουν τον Ουκρανικό εναέριο χώρο. Δηλαδή να πετούν στη Ρουμανία και στην Πολωνία και από εκεί αν βρίσκουν ένα πύραυλο στα 100 χιλιόμετρα, 150 χιλιόμετρα, με πυράβλους αέρος να τους καταρρίπτουν. Αυτό λέει. Μετά από μια πολύ δύσκολη νίκη θα ήθελα να περάσω λίγο χρόνο με την οικογένειά μου και τα σκυλιά μου, λέει, όταν νικήσει στον πόλεμο. Δεν βλέπω εκπαιδευτές του ΝΑΤΟ στην Ουκρανία να εκπαιδεύουν Ουκρανούς στρατιώτες παρά μόνο στα λόγια, κριτική στους Δυτικούς. Χρησιμοποιώντας από απόσταση η Ουκρανία θα είναι σε θέση να προστατευτεί αποτελεσματικά από την πρόσφατη θέση στα βορειοανατολικά του Χάρκοβο. Η Ουκρανία θα μπορούσε να δει τα ρωσικά στρατεύματα να συγκεντρώνονται στα σύνορα πριν επιτεθούν. Αλλά ήμασταν ανίκανοι να τους χτυπήσουμε, δεν μας επιτρέπουν. Ο Πούτιν πρέπει να είναι παράλογος, αλλά αγαπά τη ζωή του, επομένως δεν θα χρησιμοποιήσει πυρηνικά όπλα. Η Ουκρανία δεν χρειάζεται να αποδείξει τίποτα για τη δημοκρατία σε κανέναν. Επίσης, ο Ζελένσκι άσκησε κριτική για την επιθυμία της Δύσης να διατηρήσει τους δεσμούς με τη Ρωσία. Πολλές χώρες επιδιώκουν να διατηρήσουν οικονομικούς και διπλωματικούς δεσμούς με τη Ρωσία. Όλοι κρατούν την πόρτα ελαφρώς ανοιχτή στη Μόσχα, λέει. Για απρόβλεπτες συνέπειες έκανε λόγο κορυφαίος Ρώσος διπλωμάτης, αναφερόμενος στο σχέδιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης να διοχετεύσει στην Ουκρανία κέρδη από δεσμευμένα περιουσιακά στοιχεία της Ρωσικής Κεντρικής Τράπεζας. Ο Κυρίλ Λόγκιντοφ, επικεφαλής της Ρωσικής Διπλωματικής Αντιπροσωπείας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είπε σε Ρώσους δημοσιογράφους: το μόνο που μπορεί να προβλεφθεί με σιγουριά είναι ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα υποχρεωθεί αργά ή γρήγορα να επιστρέψει στη χώρα ό,τι έχει κλαπεί. Τέλος, να πάμε στην Γαλλία. Σε κατάσταση συναγερμού βρίσκονται οι γαλλικές υπηρεσίες ασφαλείας, σύμφωνα με τη Φιγκαρό, η οποία επικαλούμενη ανώτερο στρατιωτικό αξιωματούχο της χώρας κάνει λόγο για αύξηση της ρωσικής επιθετικότητας και για υπαρκτές απειλές εν ώψη των Ολυμπιακών Αγώνων του Παρισιού. Λέει διάφορα και λέει ότι είμαστε σε συναγερμό να αντιμετωπίσουμε αυτή τη ρωσική επιθετικότητα. Εν τω μεταξύ εκεί στην απικία συνεχίζονται οι ταραχές και εκεί βλέπουν εμπλοκή της Ρωσίας πιθανόν. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Μην ξεχνάμε το κανάλι μας, μου αρέσει, σχόλια, μπορείτε να διακινείτε το βίντεο σε φίλους για να αυξήσουμε τον αριθμό. Είμαστε ήδη στις 151.000, μπορείτε να βοηθήσετε το κανάλι με δύο τρόπους, μπείτε στο περισσότερα. Και όσον αφορά το συμμετέχω, μπαίνουμε στην ιστοσελίδα του συμμετέχω.gr, εγγραφή, κάνουμε εκεί. Αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με τις εκλογές. Μόνον όταν έχουμε 100 ή 200.000 ανθρώπους θα δημιουργήσουμε μια κοινότητα η οποία θα παίρνει μηνύματα και θα λέει την άποψή της, η οποία αυτή η άποψη της πλειοψηφίας θα ανακοινώνεται και αρμοδίως και θα δημοσιοποιείται, και έτσι σιγά σιγά η άποψη του καθενός από εμάς, της πλειοψηφίας δηλαδή, θα γίνεται άποψη της Επιτροπής, και όσο απλώνεται αυτό το πράγμα θα γίνεται άποψη και της ελληνικής κοινωνίας. Λοιπόν, συμμετέχω.gr, λοιπόν, μπαίνουμε, εγγραφή, όσοι θέλετε ψηφοδέλτια στο 210-33-16-036 τηλεφωνήστε να σας τα στείλουμε με δικά μας έξοδα, και όσοι θέλετε να τα πάρετε και είστε εδώ στη γειτονιά στην Αθήνα, πλατεία Συντάγματος, Φιλελλήνων 14, στο βιβλιοπωλείο μας, να έρθετε να πάρετε υποστηρικτικό υλικό και ψηφοδέλτια. Λοιπόν, αυτά για απόψε, να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.